για σεζόν. Εγώ και η φίλη μου η Μαρία, η οποία ίσως αν έχετε δει το βίντεο από τη Βαλένθια, ξέρετε ποια είναι η Μαρία. Τέλος πάντων είχαμε πάει Ολλανδία, τον Απρίλιο πήγαμε για σεζόν σε Έλληνα εργοδότη του εξωτερικού και άμα οι ξένοι δεν ξέρετε τι πάει να πει αυτό, σίγουρα ξέρουν οι Έλληνες, δεν θα πω κάτι άλλο, νομίζω δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Ήταν μια, ήταν μια εμπειρία όλο αυτό, ήταν μια κατάσταση από την οποία σίγουρα έμαθα και με έχει αλλάξει σαν χαρακτήρα. Δεν έχω γυρίσει η ίδια πλέον στη Θεσσαλονίκη και αυτό είναι σίγουρο, το νιώθω. Αλλά ήταν και η πρώτη φορά που ένιωσα πως ναι ρε φίλε, θα γυρίσω στη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή δεν το περίμενα καθόλου, γιατί κάθε φορά που γυρνάω πίσω Θεσσαλονίκη παθαίνω το πολιτισμικό σοκ. Από όλη την εμπειρία στην Ολλανδία έμαθα κάπως να εκτιμώ την πόλη μου και να εκτιμώ τη χώρα μου λίγο παραπάνω, γιατί όσο... Εντάξει, αυτό ίσως να μην ισχύει και σε κάθε άνθρωπο, αλλά σίγουρα πιστεύω ότι όσο πιο πολύ ταξιδεύεις, τόσο πιο πολύ εκτιμάς και τη χώρα σου και αυτά που σου έχουν δοθεί, και πλέον θεωρώ πως η Θεσσαλονίκη είναι μια πόλη πολύ όμορφη και μέσα από αυτά τα βλογκάκια ίσως, ναι, δεν ξέρω, θα ήθελα να δείξω έτσι πώς είναι η πόλη μου, θα ήθελα να τη δείξω, να τη βγάλω προς τα έξω, να τη δουν και οι international φίλοι μου και να έρθουν επιτέλους εδώ πέρα. Μπορούν οι international φίλοι να έρθουν στη Θεσσαλονίκη και θα είμαι εγώ tour guide. Βρισκόμαστε Πανομή, στο σπίτι του Ανδρέα. Παιδιά, είναι τόσο υπέροχο αυτό το σπίτι. Δηλαδή είναι ακραίο το πόσο ωραίο είναι. Ναι, δες. Αυτό, δεν μοιάζει λίγο με μύτη κροκόδιλου? Εδώ πέρα πάνω. Ναι. Σαν τα δόντια. Σε βάζει βίντεο, θα σε βάλει στο vlog. Θα γίνεις γνωστός. Θα γίνεις γνωστό απλά. Ψωμά. Σε βγάζει βίντεο, θα γίνεις γνωστός. Αυτά τα κίτρινα δεν φεύγουν. Εντάξει. Κάποια ένα το χρόνο. Αντρέα, τώρα το βάζω εδώ. Ναι. Σκέτο. Ναι, βγάζει βίντεο, πετάω. Άμα το πιάσω να πάει. Πόση ώρα? Μέχρι να φουσκώσει. Μέχρι να φουσκώσει. Άστο, θα κάνει μόνο του. Θα σβήσει μόνο. Δεν ξέρω. Ψωμά, θα γίνεις διάσημος, σε βγάζει βίντεο. Οκ. Είναι από... Ναι, απλά επειδή μιλούσε μαζί σου, δεν κατάλαβα. Και βάλε μία για να είσαι σίγουρος. Όπα ρε, όλα έξω για να νερά. Cremosa espressa, big. Θα βάλουμε τώρα εσπρέσο κορπόζο. Έσβερε κορπόζο. Γεωργία, σκέτο. Εγώ ναι. Εσύ το πιες. Έχει γκραντάγκολο. Εννοεί ευρυγόνιο. Ενώ ότι κάνει γκραντάγκολο. Ευρυγόνιο δηλαδή. Είσαι στην Ελλάδα, πρέπει να μιλάς ελληνικά. Αλλιώς θα σε πετάξουμε έξω από τη χώρα. Όχι, εσύ δεν κάνεις ακόμα.
Κάποια είναι νευριασμένη. Κάποια είναι νευριασμένη. Καλά είναι έτσι, οκ. Από αυτή την αλυσίδα περνάει εδώ. Και αυτό, αυτό είναι για το βου. Ωραία βλογκάκι. Ο κάμεραμαν. Σκέτο. Φέρντε σπρέσο φιλαράκι. Hi! Γενικά αυτά πρέπει να μουλιάσουν, δεν τα κάνεις έτσι. Τώρα κάνουμε POV. POV. Έλα, δες είναι γάμο. Θα το βλέπουμε και θέλω να το Μαλάκα διάρκα. Σαν αυτά τα TikTok που βλέπεις εδώ μαγειρεύουν. Είπαμε έχει το πτυχίο. Εγώ το έχω μέσα στην τσάντα τη χάρτινη. Όλα μέσα. Πάλι εδώ. Πάλι. Είμαι στην Αγία Σοφίας. Γιατί μωρή. Δεν με θέλει. Δεν θα είμαι, από εκεί θα πάμε. Πήγαμε στο kitchen bar και είπαμε, εγώ λέω δεν θα πιω. Είπα, τώρα και πιαμε 3 σπινάκια τεκίλα. Παπα. Και 3 τεκίλα sunrise. 3 τεκίλα sunrise. Χαρήκαμε που μας κάνετε join. Αν και δεν μας κάνατε join, επειδή δεν είστε στο σπίτι σας και δεν μας βλέπετε. Δεν έβγαλα κανένα πλάνο από αυτό, οπότε μάλλον δεν θα μπει πουθενά. We live in the moment. Πιστέψτε μας, σας παρακαλούμε. Δεν έχουμε πει πολλά ψέματα. Παιδιά από οικογένεια είμαστε. Αχ, πάει. Τις βλακίες. Η Θεσσαλονίκη είναι άδεια. 15 Αύγουστο σκορ. Καλό, όχι και τόσο κοντά είπαμε. Δεν έχουμε ακόμα λεφτά και πλαστική, μετά θα το κάνουμε το κοντινό. Βρισκόμαστε Καλκράτη, ερχόμαστε στο εξοχικό της Μαρίας και... Αχ, πόσο cute! Η φωτο... Δες λίγο. Όχι. Άντε, πάμε. Πάμε.